Όποιος έχει περάσει κρίση πόνου στη μέση, ξέρει πόσο δύσκολο είναι ακόμα και το περπάτημα. Φαίνεται πως κάθε κίνηση, κάθε πιο βαθιά ανάσα, θα φέρει όλο τον πόνο πίσω. Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω τη σωστή σειρά για να ανακουφίσεις τον πόνο στη μέση και τον πόνο στο ισχύο με ασφαλή τρόπο, χρησιμοποιώντας μόνο μία καρέκλα. Είμαι ο Αλεξάνδρε Μότα και διδάσκω εξειδικευμένες ασκήσεις φυσικοθεραπείας με εύκολο τρόπο για να μπορέσω να βοηθήσω όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους. Μετά από αυτό, θα χαλαρώσουμε τους συνδέσμους του ισχύου και τις βάσεις της σπονδυλικής στήλης. Σταύρωσε το πόδι. Αν δεν μπορείς να σταυρώσεις το πόδι, άφησε το πέλμα να μείνει εδώ κάτω και άφησε το γόνατο να πέσει προς τα έξω. Εντάξει? Αλλά αν μπορείς, είναι το καλύτερο. Σταύρωσε το πόδι, άφησε το γόνατο να πέσει μέχρι εκεί που μπορείς, χαλαρά, στήριξε την παλάμη σου πάνω στο γόνατο. Πρόσεξε. Δεν θα σπρώξεις. Δεν θα πιέσεις. Απλώς στηρίζεις και η δύναμη μεταφέρεται. Σήκωσε το γόνατο προς το ταβάνι. Σήκωσε το γόνατο. Το χέρι αντιστέκεται. Περίμενε. 5 δευτερόλεπτα και χαλάρωσε. Αυτή η χαλάρωση είναι πάρα πολύ σημαντική. Θα δεις ότι κάθε φορά που χαλαρώνεις μετά τη δύναμη, είναι σαν το γόνατο να κατεβαίνει λίγο περισσότερο. Και είναι σαν να ανοίγει εδώ η βάση της σπονδυλικής στήλης. Εντάξει? Θα επαναλάβεις αυτό τον κύκλο. 5 δευτερόλεπτα. Δύναμη. Και όσο το δυνατόν περισσότερη χαλάρωση. 5 φορές με κάθε πόδι. Και μετά, παρατήρησε τι έχει ήδη αλλάξει στη σπονδυλική σου στήλη.